Γεια σας παιδιά, είμαστε Pino Gamer και σήμερα θα παίξουμε στο Roblox ταξί boss, κάπως έτσι λέγεται. Άμα θέλετε να πάτε να το παίξετε. Και παιδιά, κάντε μια εγγραφή και ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο και το κανάλι μου. Και ξεκινάμε. Πρώτα άτομα που βρήκα. Οπα, το πέρασα. Περιμένετε. Και ωραία, πάμε από εδώ. Από εδώ. Και παιδιά, εγώ το έχω ξαναπαίξει. Γι' αυτό έχω και τόσο καλό αμάξι. GTR. Ξέρω, είναι πολύ ωραίο. Κοιτάξτε. Βέβαια, άμα παίζετε κι εσείς, να πάτε να παίξετε κι άλλο για να με περάσετε. Και όποιος με περάσει, να πάει να το γράψει στα σχόλια. Ωραίο θα ήταν. Και άμα θέλει και κάποιος να μου πει πώς λέγεται στο Roblox, να τον κάνω φίλο και να παίξουμε και μαζί. Taxi Boss. Ή γενικά και άλλα παιχνίδια που του αρέσουν. Παιδιά, θα ήταν ωραίο και αυτό. Και πάμε εδώ να πάρουμε άλλα άτομα. Ή μάλλον πάμε και πιο μπροστά, όπως έχουν παραπάνω αστεράκια. Όπα, αυτοί πίσω. Νομίζω έχουν αρκετά αστεράκια. 3 αστεράκια. Εγώ έχω έως 4,3. Εδώ και παιδιά, κάντε μια εγγραφή και ένα like στο John King Battle. Και πάμε τώρα άλλον στον προορισμό του. Όπα, όχι, δεν πειράζει. Θα πάω λίγο πιο μπροστά, έχω ένα κόλπο. Την πάτησα. Όχι, δεν την πάτησα. Θα πάω από πίσω, δεν γίνεται αλλιώς. Θα πάμε από εδώ. Έτσι. Και προχωράμε μπροστά. Αυτό τι είναι? Όχι! Δεν πειράζει. Έλα έτσι. Μπράβο. Όχι πάλι. Δεν πειράζει, εγώ το παθαίνω. Παιδιά, έρχεται και ένα super βίντεο σε λίγο καιρό, τον Αύγουστο. Θα πάτε να το δείτε. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα είναι... δεν μπορώ να πω, δυστυχώς δεν μπορώ να πω. Είναι πολύ ωραίο, να ξέρετε όμως. Ελπίζω να σας αρέσει και εσάς, να το απολαύσετε. Αυτό, τίποτα άλλο. Άμα το απολαύσετε θα χαίρομαι. Αυτό. Από εδώ. Οπα. Γιατί δεν θέλεις? Παιδιά, δεν θέλει το ταξί μου. Γιατί? Αυτούς μπορώ να τους πάρω. Θέλει. Και πάμε από εδώ. Προχωράμε γρήγορα. Ωραία. Όχι ρε φίλε, δεν πειράζει. Πάμε από εδώ. Από εδώ. Από εδώ. Όχι. Κάνω συνέχεια αυτή την βλακεία. Παιδιά, εμένα μου αρέσει πολύ αυτό το παιχνίδι. Μπορεί να κάνω και part 2. Λογικά θα κάνω. Άμα πάει καλά, άμα το απολαμβάνετε, τότε εντάξει. Δηλαδή άμα έχει πολλές υπερβολές. Εγώ έτσι το καταλαβαίνω άμα το βλέπετε. Τώρα θα πάμε γύρω. Όχι. Από εδώ έτσι πίσω. Και πάμε μπροστά. Παιδιά, θα πάμε άλλους λίγους πελάτες. Λίγους. Γιατί... όχι. Άλλους λίγους γιατί... δεν βγαίνει και το βίντεο τόση ώρα. Πάμε επόμενος. Αυτός εδώ. Και πάμε. Από εδώ. Εδώ. Παιδιά, είμαι καλός σε αυτό το παιχνίδι. Είναι και αγώνας καμιά φορά. Εγώ παίζω και αγώνα έτσι. Με άλλα μάξια που τρέχουν μπροστά για να τους πάνε. Εγώ πάω και κάνω αγώνα. Ωραίο αυτό. Έχει πλάκα για μένα.
Έτσι, από εδώ. Και μετά πάμε από εδώ. Και προχωράμε. Εδώ φτάσαμε. Σχεδόν, πιστεύω, ελπίζω, μακάρι. Τι ήταν αυτό τώρα? Είχε μια γραμμούλα άσπρη. Όχι, δεν πειράζει. Αν μπορούσα να πηδήξω, θα το έκανα. Έτσι, πάμε, το έχουμε. Όχι. Ευτυχώς. Ευτυχώς, μακάρι. Μακάρι. Μακάρι να μην πέσω, ήμουν εγώ σε μια φάση. Από εδώ. Και παιδιά φτάνουμε 50.000. Εδώ, όχι. Λεφτά. Λέει εδώ πέρα. Λέει 49.775 ευρώ για το παιχνίδι. Για να φτάσω, για να πάρω κάτι στο γκαράζ. Ούτε έναν δεν πήρα. Όχι, δεν πειράζει. Άλλον έναν θέλω, πελάτη. Παιδιά, σήμερα θα ανέβει άλλο ένα πολύ ωραίο βίντεο. Να ξέρετε, όσοι με βλέπετε. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο, δεν μπορώ να σας πω όμως. Και πάμε από εδώ. Άμα θέλετε να το δείτε, να πάτε να το δείτε. Δεν έχω πρόβλημα εγώ. Έτσι, στρίβεις. Και προχωράς. Άντε, τελευταίος πελάτης. Εγώ θέλω να είναι τουλάχιστον άλλα 300 ευρώ για να πάρω κάτι στο γκαράζ πολύ ωραίο. Όχι, δεν έχω και μπαταρία. Εντάξει, έχω τώρα. Δεν είναι τόσο λίγο μπαταρία, δεν έχω τόσο λίγη. Άμα είχα τόσο λίγη, τότε θα είχα πάει βασικά στο φορτιστή, άμα λέγει 10%. Για το drift δεν θα μου πει κάτι που είναι τόσο ωραίο drift. 200. Εντάξει, νομίζω φτάνουν. Όχι, θέλεις. Όντως. Αυτά είναι συν τα λεφτά ή όλα που θα μου δώσει? Χίλια. Μια χαρά είμαι. Τέλεια. Και πάμε στο γκαράζ. Για να δούμε τι μπορούμε να αγοράσουμε. Μπορούμε να αγοράσουμε νέο αμάξι. Βασικά εγώ έχω 4,5 και πάνω. Εδώ για 4,5. Τι είναι αυτό? Δεν καταλαβαίνω τι μου ζητάει, αλλά εντάξει. Για να δούμε λίγο αυτά τα special. Άκυρο. Θέλω κάτι από special πράγματα. Κάτι για να αναβαθμίσω λίγο το αμάξι μου. Άμα ήταν... Όχι... Εντάξει, δεν πειράζει. Άμα είναι άλλο χρώμα τώρα, δεν χρειάζεται. Αεροτομή έχει, αστεράκια. Αυτό εδώ είναι πολύ ωραίο. Εμένα μου αρέσει. Αλλά πρέπει να δώσεις Robux. Εδώ οι ρόδες. Για να δω λίγο αυτή. Ενώ αυτή, όσο πιο μικρή, αυτή εδώ μου αρέσει πιο πολύ από όλες. Για drifting είναι όμως αυτές. Εντάξει, όμως αυτές εδώ μου αρέσουν. Εγώ λέω να πάρω αυτές για drift που είναι. Ωραία. Πήρα για drift. Μετά πάμε τις πόρτες. Όχι, αυτό εδώ είναι μια χαρά. Άκυρο, είναι τζάμπι. Αυτό εδώ. Top. Δεν ξέρω τι γράφει τώρα. Εγώ θα πω top.
τα φώτα. Εννοείται πως έχω το μπλε και θα παραμείνω με το μπλε. Γιατί ταιριάζει κιόλας. Και παιδιά, λέω να το αφήσω κάπου εδώ το βίντεο. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μας άρεσε, γραφή like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye guys.